Γεια σας φίλοι, hi YouTubers. Αυτό είναι το αναβαθμισμένο γερανάκι μου. This is update hoist. Έκανα πολλές αλλαγές και τώρα λείπουν μόνο οι δύο βέργες που θα βάλω από εδώ μέχρι κάτω, μέχρι εδώ κάτω, από εδώ έτσι, για στηρίγματα. Μπορεί να βάλω και άλλες δύο πιο μικρές αυτές τις βίδες μέχρι κάτω. Ας σας δείξω τι εννοώ. Το αναβάθμισα, το άλλαξα γωνία γιατί το είχα όρθιο και κάποια στιγμή από το πολύ βάρος εδώ με τη φρέζα και τον τόρνο άρχισε να γονατίζει. Δεν είχα κάνει καλή δουλειά από την αρχή. Αυτό το πράγμα εδώ. Θα μπει η λάμα εδώ και εδώ. Κάπως έτσι. Αφού βιδωθεί. Τότε να αφήνω ελεύθερη για να τραβήξω το βίντεο. Αυτή η αντιρρίδα εδώ μέχρι εδώ πάνω για να βοηθάει. Δεν είναι απόλυτα κάθετη. Αν ήθελα να γίνει πιο κάθετη πρέπει να πάει πιο μέσα. Αλλά για λίγο προς τα έξω δεν νομίζω να έχει πρόβλημα. Έβαλα μια νέα λαμαρίνα εδώ προς τα έξω, 10 χιλιοστά, την κόλλησα πάνω κάτω, έφτιαξα τη βάση ενισχυμένη και εδώ μπαίνουν μέσα στα δύο ορθογώνια παραλληλόγραμμα οι σωλήνες που είναι τα ποδαρικά. Αυτό για την ώρα. Συνεχίζοντας, ολοκλήρωσα κάποιες εργασίες και τώρα βάλουμε και τα πόδια. Βέβαια, στην καινούργια κατασκευή κάτι άλλαξε και τα πόδια κάτω δεν πατάνε. Υπάρχει κενό, γιατί έγινε κάτι διαφορετικό. Και εδώ. Και αυτό θα το διορθώσω. Ίσως αυτά εδώ μπροστά είναι πιο ψηλά τώρα με τη νέα λαμαρίνα, σηκώθηκε. Θα μπορούσε να περίπου 10 χιλιοστά, ίσως και λίγο παραπάνω, ανάλογα και το έδαφος. Ή να σηκωθούν τα πίσω, μάλλον τα πίσω θέλουν σήκωμα. Θα δοκιμάσουμε τώρα πόσα χιλιοστά θέλουν. Το γερνάκι είναι έτοιμο σχεδόν, όπως ήταν παλιά
το βραχίωνας εδώ πάνω για τους γάτζους. Αλλά θέλουν λίγο φτιάξιμο τα ποδαρικά. Τώρα είναι σχεδόν οριζόντιο και έχουμε βγει έξω εδώ στο έμβολο περίπου 15 εκατοστά. Έχει πολύ περιθώριο, ανέβει πολύ ψηλά, γιατί το έχω βάλει, το έχω δέσει ψηλά εδώ στη βάση. Έχει περίπου 8 πάτωμα, 50 εκατοστά. Θα δοκιμάσω και πιο χαμηλά να το δέσω. Ίσως το δέσω εδώ κάτω, την κάτω βίδα, να γυρίσει τούμπα αυτό, η πάνω βίδα με αυτή και πιο κάτω να κάνω μια άλλη, να κατέβει. Θα το δοκιμάσουμε. Και τώρα θέλουμε τις λεπτομέρειες και εδώ, όπως είπαμε, τα ποδαρικά. Είναι ένα γερανάκι για να εξυπηρετεί εδώ μέσα εμένα στο χώρο μου, για να μπορώ να σηκώσω τη φρέζα. Και από εδώ τον τόρνο. Ή το μεγάλο τρυπάνι μου για να βγάλω να κάνω κάτι. Δεν έχω ανάψει φως. Έτσι ρομαντικά. Μόνο ένας αυτόματος προβολέας αμάρει. Έτσι που λέτε παιδιά, αυτό είναι το γερανάκι. This is my host for my workshop. Το θόρυβος που ακούτε είναι το καλοκαίρι, γιατί είναι χειμώνας. Είναι Φεβρουάριος. Η ώρα είναι 10 παρατέρα, 9 και 45. Έφτιαξα, να γυρίσω λίγο, και τις αντιρρίδες, πολύ στιβαρές. Είναι 50 χιλιοστά πλάτος με 10 χιλιοστά πάχος. Βιδώθηκαν πάνω, βιδώθηκαν και κάτω. Έφτιαξα αυτές τις γωνιές που βλέπετε. Αυτές τις έφτιαξα αυτή μου εδώ στην προσωπική μου πρέσα. Κάτσε να δείτε.
για αυτό το σύστημα εδώ που βοηθάει και το φως. Τα κατάφερε μια χαρά η πρέσα. Βέβαια έχω ξαναγυρίσει τόσο χοντρή λάμα, 10 χιλιοστά πάχος με 50 πλάτος, ίσως και παραπάνω. Σχεδόν έχει ολοκληρωθεί. Έχετε μια ματιά, όποιον τον ενδιαφέρει να κλέψει ιδέες. Όπως σας είπα, πιθανόν να θέλει, γιατί όταν φτιάχνεις κάτι από την αρχή πειραματίζεσαι και παίρνεις τις τελευταίες αποφάσεις. Γι' αυτό δεν το έκανα κολλητό και είναι με βίδα για να μπορώ να ανεβοκατεύω. Ίσως 15 εκατοστά πιο κάτω, 20 να είναι καλύτερα ή χειρότερα. Μια τρύπα χρειάζεται εδώ ακόμη, όπως είναι αυτή εδώ κάτω, να γίνει εδώ και να κατέβει λίγο πιο κάτω. Η πάνω να πάει εδώ και η καινούρια εδώ. Αλλά πώς θα κάνουμε αυτή την τρύπα που είναι 10 χιλιοστά? Με το χειροτρύπανο. Όχι, είναι, για πώς είναι, δεν είναι 10. 10 είναι, 10 είναι. 12 είναι, sorry, 12. 12 είναι ζόρι με το χειροτρύπανο. Θα μου πεις σιγά σιγά την πας. Και δεν μου αρέσουν αυτά εμένα. Για να το τρυπήσω, τα χαλίσει όλα και είχα την κολόνα μόνο πάνω στο τρυπάνι. Αυτό είναι. Καλό σας βράδυ. Καλά να περνάτε. Ευχαριστώ φίλοι μου. Thanks my friend. Good night. Please subscribe to my workshop Mike Nakas in Greece, in Peloponnesos, Greece. Thank you very much. Καλό βράδυ. Good night.